Hello. Ναι, καλά έδεσα τον τίτλο. Αυτό το παιχνίδι έχει πεθάνει εδώ και καιρό στο Roblox. Για την ακρίβεια πεθαίνει. Δεν έχει τόσα άτομα σχέση από τότε που είχε βγει, που είχε χιλιάδες άτομα, χιλιάδες μα χιλιάδες. Είχε φτάσει να έχει και εκατομμύρια updates του παιχνιδιού. Αν παίζει Roblox τουλάχιστον εδώ και ένα χρόνο, τότε μάλλον θα ξέρει αυτό το παιχνίδι. Ήτανε μόδα παλιά. Και φυσικά μιλάω για το Dead Trails. Εδώ πέρα το βλέπετε. Δεν ξέρω, πείτε μου κάτι στα σχόλια όσοι το θυμάστε ή όσοι το παίζατε. Αυτή τη στιγμή το Dead Trails έχει 23.000 άτομα. Τελευταία φορά που είχα δει αυτό το παιχνίδι και το είχα παίξει είχε 400 με 500.000 άτομα. Όχι 23.000. Άρα αυτό τι σημαίνει ότι έχουν παρατήσει όλο το παιχνίδι. Οπότε στο σημερινό βίντεο πρόκειται να δούμε το Dead Trails ένα χρόνο μετά και να δούμε αν είναι ακόμα ωραίο το παιχνίδι κιόλας όπως το θυμάμαι. Γιατί πριν κάτι μήνες το παίζανε όλοι. Και όταν λέω όλοι, είσαι μέσα κι εσύ κι εγώ, όλοι μας. Ακούστε λίγο τη μουσική του παιχνιδιού. Τη θυμάμαι από τότε που είσαι στην έρημο. Οκ, και ελάτε να μπούμε τώρα. Χωράει μέχρι 4 άτομα. Και έχει μπει και ένα φάνο εδώ πέρα. Τι είναι αυτό το παιδί, δεν τον ξέρω, με έχει κάνει join. Τον έχω φίλο. Και πάμε να βάλουμε μέχρι. Πόσα είναι τα πιο πολλά άτομα. Μέχρι 10 άτομα, οκ. Great, boom, μπορείτε να μπείτε. Ελάτε όλοι, ελάτε όλοι, ελάτε όλοι. Αυτό φοράει πανό η chain. Ο οποίο μόλις εξαφανίστηκε. Πού πήγε, ρε, bro. Να το έρχεται πάλι. Γρήγορα έρχεται 8 δεύτερα. Μπείτε γρήγορα. Ελάτε μέσα. Όχι, ρε, ξεκίνησε το παιχνίδι. Οκ, μπήκα μόνο εγώ με αυτόν, οκ. Έλα ρε, με κυνηγάει, έλα ρε, φύγε από εδώ, έλα ρε. Κουράδα, κάτσε κάτω. Μην νευριάζει. Εδώ είναι το τρένο μας που πρέπει να βάλουμε φωτιά στο τρένο. Ελπίζω αυτό να ξέρει το παιχνίδι, να ξέρετε, δεν κάνω πλάκα. Γιατί εγώ το έχω ξεχάσει αρκετά. Για την ακρίβεια, ξέρετε κάτι, επειδή έχω ένα ένστικτο ότι αυτό είναι λίγο νουμπάς. Μισό λεπτό να φέρω με ένα μαγικό τρόπο και άλλα άτομα. Περιμένετε, κάπως έτσι. Μπουμ, σας το είπα πολύ καλύτερα. Νάτι, μπρο, έρχονται. Ελάτε από εδώ, ωραία, W. Αυτό τι κάνει, μπρο, αλλά και εσύ προχώρε κουράδα. Ελάτε, πάμε γρήγορα. Βάλε εδώ πέρα το χρυσάφι, πάμε να πάρουμε λεφτά. Είναι το μόνο που έχουμε. Μετά θα είμαστε άφραγγοι. Ρε, μου κλέψει τα λεφτά, τι έκανε. Πάμε στο μαγαζί, λέει, για να δούμε. Ρε, το βαρέλι κουνιέται αυτό, τι είναι αυτό, ρε. Βάλ το έξω, φύγε ρε βαρέλι, τι κουνιέσαι, ρε, μπρο. Έλα να αγοράσουμε, λέει, coal, ok, να πάρουμε coal για να έχουμε. Έλα, ρε, έλα, με βαράτε, ρε. Ρε, coal, πάμε να το βάλουμε λίγο να πάρει μπρόζε, μπρο. Το τρένο μας, πώς θα φύγουμε από εδώ. Α, πρέπει να το πάρουμε στο σάκο. Πώς μπορώ να τα πάρω στο σάκο. Α, έτσι. Ω, εδώ με αφήνει. Α, πρέπει να τα αγοράσουμε, ρε, μπρο. Πάμε τόση ώρα να τα κλέψουμε, είμαστε σοβαροί. Πρέπει να τα αγοράσουμε, ρε. Πείτε το έτσι, να το βάζει να τα αγοράσει. 20 ευρώ. Ευχαριστώ, θα το πάρω, τα αγόρασα. Τώρα ναι, τώρα, οκ, ρε, μπρο. Πήγαμε να του κλέψουμε. Sorry, μπρο, δεν ήθελα να σα κλέψω. Ωραία, βάλ το μέσα. Boom, cool. Πήραμε λίγο φωτιά. Μην ξεκινήσετε το τρένο, πρέπει να έρθουν κι άλλοι. Йо, Θανάση 67, ο δίδυμος. W, bro, W καλοκαιρινό merch. Ωραίος, φοράμε το ίδιο. Γράφτε κάτι στα σχόλια από το 1 μέχρι το 10 πόσο βάζετε στο καλοκαιρινό μας merch. Ταύρ, Θανάση. Όχι, ρε, ξεκινήσανε το τρένο. Ο άλλος έμεινε πίσω. Ρε, τι κάνουνε, ρε, μπρο, ξεκινήσαν το τρένο. Ωπα, ρε, βάλτε τους μέσα, τι είναι αυτά. Ζόμπι. Είτε ρε, ζόμπι. Απαγωγή τώρα, απαγωγή τα ζόμπι. Πάρτε τα πράγματα όλα, πάμε. Βάλτε τα ζόμπι, νομίζω μπορούμε να τα κάψουμε. Let's go. Μας δίνουν βενζίνη. Πετρέλαιο, ξέρω εγώ τι παίρνει το τρένο. Ροζε, μπρο, κοίτα χαμόγελο. Αστράφτη το χαμόγελό σου. Τα και εμένα. Τι κάζε. Μη βαράτε. Οδήγα. Μπρο κρατάει το ζόμπι. Μπρο το ζόμπι να το βάλουμε στη φωτιά. Ο μπρο το κρατάει το ζόμπι, το κρατάει στο χέρι του. Ρε μπρο, πού φτάσαμε τώρα εδώ. Ξεμείναμε. Ρε μπρο, στα κατάλληλη ξεμείναμε από βενζίνη. Όχι, έχουμε ακόμα, ρε μπρο. Οδήγα, ρε, τι κάνει, ρε, οδήγα. Οδήγα, ρε, κουράδα. Ρε, δεν πάει μία. Α, προχωράει. Άντε, ρε μπρο, τι κάνει. Α, περιμέναμε τον άλλο. Γεια σου, ρε μπρο. Όπα, βρέχει, μπε μέσα. Θα βραχείτε, ελάτε από κάτω, ρε, υπόστεγο. Ωραία, μπρο, σκοτίνιασε, δεν βλέπουμε τίποτα. Τι γίνεται, ρε. Λίκη. Ωραία, τι γίνεται εδώ, ρε. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Φαντάσου να ξεμείνουμε από βενζίνη. Δεν βλέπω πόση βενζίνη έχει. Φαντάσου να ξεμείνουμε από βενζίνη εδώ πέρα, παιδιά. Ω, μπρο, θα μου κοπεί το αίμα. Φύγε γρήγορα από εδώ. Φύγε. Νύχτωση, τι γίνεται, ρε. Ωραία, σκοτάδι. Μου θυμίζει τη χριστουγεννιάτικη ταινία, το Πολικό Express. Το βλέπω κάθε Χριστούγεννα. Γράφτε τον αριθμό 5 όποιο έχει δει το Πολικό Express. Κάτω στα σχόλια. Σταματήσαμε εδώ. Όχι, ρε, μπρο, σταματήσαμε εδώ. Κάποιοι είναι εκεί απέναντι. Κάτι βλέπω και έχει φώτα. Ξεμείναμε από βενζίνη, δείτε εδώ η μπάρα. Φαίνεται ελάχιστα. Είναι πολύ χαμηλά. Προχώρα, όσο έχει μείνει, προχώρα. Όχι, έπεσε ο Θανάσης. Θανάση, έλα γρήγορα. Θανάση ξέβελ, τον κυνηγάει ζόμπι. Κάτι βλέπω, ρε, να μας κυνηγάει. Ναι, έχει ζόμπι. Μας κάνει επίθεση! Βάλτε τους γρήγορα στη φωτιά. Γρήγορα, φύγουμε από εδώ. Γρήγορα, φύγε. Οδηγάω εγώ. Μπράβο, φάτα ζόμπι. Μπράβο. Ωραία, ξεμένουμε πάλι, αλλά τουλάχιστον εδώ πέρα είναι μέρα. Όχι, έμεινε ο άλλος πίσω. Όχι, ρε, μπροτσάφσα πίσω. Οκ, και ναι, ξεμείναμε, αυτό ήτανε. Κατεβαίνουμε. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται. Λαδό ζόμπι, μεθυσμένο. Κάτσε κάτω. Μεθυσμένο ζόμπι. Αχ! Ρε, πώς είναι αυτά, φύγε! Περίμενε, φύγε γρήγορα. Θανάση, ξέβαινε, έλα πίσω, μπρο, είναι πάρα πολλά. Πίσω. Ελάτε πίσω όλοι. Γρήγορα, ανεβείτε γρήγορα. Πίσω και εσύ, έλα πίσω γρήγορα. Ρε, άλλος πολεμάει 100 ζόμπι. Ανέβα, γρήγορα. Φύγε. Ελ, ζόμπι, take them. Πάσαμε πίσω. Το στρατόπεδο, ξέρω εγώ τι είναι εδώ. Τι
κάνετε ρε, πού πάτε! Ρε! Τι κάνετε ρε! Τι κάνε ρε! Ρε bro, ποιος έβαλε μουσική, κλείστε τη μουσική ρε. Κάνε επίθεση καουμπόιδες! Τι γίνεται εδώ! Φάτε τους, φάτε τους! Άντε καθίστε κάτω! Πήραμε ένα άλογο, πάμε να το βάλουμε, ξέρω τι θα το κάνουμε. Το βάλαμε στη φωτιά. Ρίπ. Ελάτε γρήγορα, έλα και εσύ. Ο άλλος, μας λείπει ο άλλος. Έλα γρήγορα, κουράδα, τρέχα. Κεντέρι, ο Κεντέρι! Έρχεται ο Κεντέρι! Οκ, πάμε. Πήγαμε, στρατηγέ. Στάση, κάντε στάση. Κάτσε να δούμε τι έχει εδώ πέρα. Προσοχή όμως, προσοχή όμως. Μπορώ να σπάσω τους τοίχους. Όχι, δεν μπορώ. Παίζει μια άθλια μουσική όσο πάω στο σπίτι κοντά, ρε μπρο. Τι γίνεται εδώ μέσα? Να, τι πόρτα από εδώ είναι. Κλείστε τη μουσική, ρε μπρο. Τι μουσική είναι αυτή? Όχι ένα μυαλό. Μπρο, πήρα ένα μυαλό. What the hell? Μπρο, νύχτωσε γρήγορα πίσω. Μπρο, γρήγορα πίσω. Νύχτωσε. Όχι Ελνά, όχι Ελνά. Γρήγορα πίσω στο τρένο. Όχι Ελνά, μπρο, βοήθεια. Πήραμε κάτι που μπορώ να πουλήσω για να βγάλω λεφτά, οπότε το κρατάμε. Γρήγορα και εσύ Θανάση, ξέβαινε, έλα πάμε. Προχώρα, go. Σημερώνει πάλι, βγαίνει ο ήλιος ευτυχώς. Πρέπει να πάμε γρήγορα στη βάση μας. Δεν ξέρω που βρίσκεται τη βάση, αλλά πρέπει να τη βρούμε. Ρε, τα πράγματά μας, τα πετάξτε κάτω. Ξανανύχτωσε. Όχι, ρε, μπρο. Πες μου τι ξεμείναμε από Βελτζίνη. Μπράβο, ρε, πολύ ωραίοι. Και πετάξτε τα πράγματα τη Βελτζίνη πίσω. Τέτοιοι είστε. Μπρο, δεν παίζει. Τι λέτε, ρε, μπρο. Ελάτε κάτω γρήγορα από εδώ, από το υπόστεγο. Αυτό λέει είναι αίμα, δεν είναι βροχή, είναι αίμα. Βρέχει αίμα, λέει. Θα το μυρίσουν τα ζόμπι, ρε, μπρο. Πάλι πάει και βαράει τα ζόμπι, μπρο, τι βλέπω. Δε στο νουμπά. Ο μπρο βάρεσε ένα ζόμπι και τρέχει πίσω. Αρέσει που καθόμαστε εδώ τα τελευταία 5 λεπτά, ρε. Απλά έχουμε κάτσει εδώ. Περιμένουμε να ξημερώσει. Ξέρω εγώ τι κάνει, θα ξημερώσει μόνο το ρε, μπρο. Δεν έχουμε Βελτζίνη. Έχουν φύγει άλλοι Θανάση. Εμείς οι δύο είμαστε, μπρο. Κάτσε, περιμένουμε του άλλου. Επίση, κάτσε εδώ ειρηνικά, ήσυχα ήρεμα και περιμένουμε του άλλου. Έφερε Βελτζίνη ο άλλο. Ω, πάρε τι κάνει, με κόλλησε! Ρε με πετάξετε, ρε, βοήθεια, Θα με φάνε, βοήθεια, ρε, τι κάνετε? Βοήθεια, ρε, με πετάξτε από κάτω, ρε, σκάμερ, ρε, κλέφτε, θα με αφήνετε πίσω να πεθάνω, ρε. Να πεθάνω, γρήγορα. Και τώρα μπορείτε να φύγετε. Πάλι ξεμείναμε από Βελτζίνη, ρε, μπρο. Πρέπει να πάμε να πολεμήσουμε. Αναγκαστικά, δεν έχουμε άλλη επιλογή. Εντάξει, δεν μου κάνουν τίποτα. Οκ. Μπράβο, φάτα. Δεν μα κάνουν τρελή ζημιά τα ζόμπι. Αχ, ο άλλο ήρθε με όπλο, ρε. Ρε, με βαράει με όπλο. Βοήθεια, ρε, δεν βλέπω τίποτα και με βαράνε. Σκοτώστον, ωραία. Παίρνω τα πράγματά του. Εδώ, πάρε αυτό. Το πουλήσω. Υπάρχει και αυτά τα δύο. Ωραία. Αυτά τα τρία. Έχω 3 πράγματα για φωτιά και 2 πράγματα να πουλήσω. Είμαστε πολύ καλά. Γρήγορα πίσω. Πήγαμε. Βάλτε και αυτό μέσα στον κουράδα, μέσα στη φωτιά. Εκεί. Γρήγορα ξεκινήστε, ρε, έρχονται ζόμπι. Πρέπει να πάμε στη βάση μας, μπρο, γρήγορα. Entering normal desert. Να το λέει. Normal desert. Οκ, τώρα πάμε σε normal έρημο. Να, θα ξημερώσει κιόλα σιγά τώρα. Νάτι, η βάση μας. Πάμε, ρε, μπρο, η βάση μας επιτέλους. Ναι, ρε, φίλε. Βάση μου, βασούλα μου. Βασιλικούλα μου. Οκ, μπρο, τι είπα καν. Γρήγορα να πουλήσουμε τα ακριβά πράγματα. Ω, πάρε, πόσα λεφτά πήρα. Και αυτός παίρνει. Τα κλέψα. Νουμπά. Πάμε να δούμε τι μπορούμε να αγοράσουμε με 360 ευρώ που έχουμε. Καναοπλάκι φέρε εδώ, να είμαστε έτσι. Very good. Ωραία, bro. Αυτό εδώ. Shotgun έχει. Rifle. Ένα shotgun. Πόσα λεφτά κοστίζει? 85 ευρώ μόνο. Φέρτο. Το πήραμε. Oh yeah. Και έχει 6 σφαίρες. Για να δω πώς βαράει. Μια δοκιμαστικά σε αυτόν. Μπρο, μόλις το σκότωσα με τη μία. Εδώ πέρα τι έχει? Α, εδώ πέρα είναι φαρμακείο. Α, μπράβο, για να δούμε, ας πάρουμε λίγο. Πόσο κοστίζει ένα φαρμακείο Bandage? 10 ευρώ μόνο. Τι 10 ευρώ μόνο, ρε, φέρε εδώ πράγμα, ρε, να έχουμε. Πού παρά αυτά που πήρα παίζει να είχαν μεγάλη αξία. Τα πράγματα είναι πολύ φθηνά εδώ. Snake oil, τι είναι αυτό, ρε, bro? Μάλλον με θεραπεύει, αν με φάει κανένα φίδι. Τι φίδι, ρε, bro, θα έχουμε φίδι. 55 ευρώ. Φέρ το, αλλά δεν νομίζω το χρησιμοποιήσω. Τι είναι αυτό, ρε, bro? Απέναντι τι έχουν? Α, General Store, έχει και άλλο μαγαζί, για να δούμε. Α, να πάρουμε λίγο βελζίνη, ρε, παιδιά. Πάρε λίγο βελζίνη. Κάτι ακόμα θέλουμε, κάτι ακόμα. Ένα πίκαξ, οκ, ένα πίκαξ θα το πάρω. 30 ευρώ, φέρτο. Πήραμε και ένα πίκαξ, α πάμε τα πράγματα. Μολότοβ. Ω, πάρε με αυτό μπορώ να κάψω πολλά άτομα. Φέρε και τη μολότοβ μία. Άρα 35 ευρώ. Οκ, εντάξει, μα δίνουν 55 ευρώ. Κάτσε να τα φυλάξουμε αυτά, μπρο. Χαλάσαμε όλα τα λεφτά. Είστε έτοιμοι, ομάδα. Φύγαμε. Και κατεβείτε στο σπίτι, δίκιο έχει αυτό. Πάμε γρήγορα. Όπαρε. Ούρε, του σκοτώνω one headshot. Εδώ τι είναι αυτά? Crossbow. Προ πήρα ένα τόξο. Πολύ καλό, φύλατο. Ωραία, ρε, φίλα του και μόλις χάλασα τη μία σφαίρα που είχαμε. Φύγαμε. Καθαρίσω όλη τη γειτονιά εδώ. Κάτσε να την ξεσηκώσω μία στο πόδι με το όπλο. Παμ! Βγείτε έξω, ρε, το πανόι. A few moments later. Γρήγορα! Πάρα! Μπράβο! Βοήθεια! Βρω με μόνος μου. Δεν με βοηθάνε οι άλλοι. Όπαρε! Βάρα. Πόρε, τι γίνεται εδώ? Πέρασε, reload. Μπούμ, όλοι κάτω, παιδιά, όλοι κάτω. Μπρο, πόσα ζόμπι έχουμε σκοτώσει? Πόσα ζόμπι σκότωσα μόνος μου? Κι άλλα! Πω, έχουνε μουρδαθεί τα ζόμπι.
Γέμισα το σάκο μου. Πω, το τρένο θα πάει τσουρούλια τώρα, παιδιά. Να το είναι τόσο γεμάτο. Κάτσε να πάρουμε και τα έξτρα ζόμπι, δεν τα αφήνουμε κάτω. Πω, πάρε εδώ πέρα. Τι είναι αυτά, λύκοι. Έχει και λύκου εδώ. Η περιοχή είναι λίγο περίεργη, είναι πράσινη εδώ πέρα τώρα. Τα πράγματα είναι λίγο περίεργα, οπότε δεν σταματάμε με καμία εδώ. Ευτυχώς είμαστε γεμάτοι. Όχι, δεν είμαστε γεμάτοι, δείτε πόσο χαλάσαμε. Αλλά εντάξει, έχουμε πάνω από τη μέση ακόμα έχουμε. Φτάνουμε στη βάση μα, πάμε λίγο. Δεύτερη φορά που φτάνουμε στη βάση μα. Let's go. Είμαστε φοβερά. Α, τη βάση μα πάλι. Εν τω μεταξύ αυτή τη φορά έχω πάλι τα 55 ευρώ, δεν έχω άλλα. Εσύ, τι κάνει εδώ, τι κάνει εδώ. Φρουρέ, τι κάνει εδώ. Φουράδα. Έτσι, θα δούμε πώ μπορώ να του κλέψω λεφτά. Τι κάνω, θα παλαφίσει πράγματα. Πώ σου πάρω κανένα λεφτό έτσι. Θανάσει πάρα πολύ στον άνθρωπο, ρε. Κάζε Θανάση, τι πουλιέται, ρε. Οκ, παιδιά, μπορώ να καταλάβω τώρα γιατί το παιχνίδι έχει πεθάνει. Σιγά σιγά το παρατάνε οι παίχτε. Και αυτό είναι διότι είναι το ίδιο. Δηλαδή, ο στόχο μα από ό,τι κατάλαβα είναι να προχωράμε πίστε ευθεία, διάφορε περιοχέ, τέρατα και τέτοια, να παίρνουμε λεφτά, να παίρνουμε διάφορα, να κλέβουμε και να επιστρέφουμε μετά στη βάση μα. Ο στόχο μα είναι να φτάσουμε πάρα πολλά χιλιόμετρα από ό,τι κατάλαβα με το τρένο, χωρί να πεθάνουμε. Η αλήθεια είναι ότι είναι αρκετά εύκολο από τη στιγμή που έχει όπλα. Εγώ που πήρα 300-400 ευρώ εδώ στην αρχή του παιχνιδιού και έχω αυτά τα όπλα, έχω ένα σωρό πράγματα, είναι αρκετά εύκολο για μένα. Οπότε δεν παθαίνω τίποτα. Τι είναι αυτό, ρε μπρο, πάρα πολύ στον άνθρωπο άλλο. Άστονε. Πέτα τον μέσα στη φωτιά τώρα, δεν πειράζει. Ωραία, χιλίκου. Το ίδιο πράγμα είναι. Νυχτώνει, ξημερώνει, βγαίνουν ζόμπι, βγαίνουν τέρατα. Τι είναι αυτό! Ρε! Revive τον εαυτό μου με 28 Robux. Ωραία, έχασα όλα τα πράγματά μου, ρε. Έχασα όλα τα πράγματά μου και με κυνηγάνε τέρατα, ρε. Αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Τα παρατάω. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή και ναι, τα λέμε.